Κυρίως και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του CD για να περάσουμε σε μια έκτακτη είδηση. Συνδεόμαστε με τα στούντιο του Super Sport FM και το Μιχάλη Λεάνη. Μιχάλη, σε ακούμε. Λοιπόν, θα πρέπει, κυρίες και κύριοι, να συνδεθούμε με το Εθνικό Στάδιο Τσιλιβί. Εκεί διεξάγεται ο αγώνας Τσιλιβί Τρελοκόρι Τσόμπορκ. Ο αγώνας συμπεριλαμβάνεται στο Ιντερφόμπο. Είναι ο αγώνας 666. Αν θυμάμαι καλά, τον έχω δώσει ταβανίσιο άσο στο Active Bet. Θα μάθουμε τους λόγους που έχει διακοπεί ο αγώνας. Εκεί θα μιλήσουμε με τον καθηγητή διατησίας κύριο Τσιμούχα, με τον προπονητή της ομάδας Τσιλιβί κύριο Μπρούσκο Ντάγεβιτς, να είστε καλά, και με τον πρόεδρο του Τσιλιβί κύριο Τσιλιβίθρα. Να είστε καλά. Λοιπόν, πρώτα να μιλήσουμε με τον πρόεδρο. Νομίζω ότι ο πρόεδρος έχει το λόγο. Κύριε Τσιλιβίθρα, μ' ακούτε? Μάλιστα. Κύριε Τσιλιβίθρα, μ' ακούτε? Μάλιστα. Πάντως φορές το ρωτάμε τρεις για να είμαστε σίγουροι. Κύριε Τσιλιβίθρα, Δεν σας ακούω. ρώτησα, μ' ακούτε? Μάλιστα. Ορίστε, πείτε μας γιατί διακόπη ο αγώνας. Γύρω στο 75 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, Ναι, ήταν καλή χρονιά. ο ρέφερι ζούριξε πενάλτι Ναι. στην περιοχή τη δικιά μας, Ναι. την ώρα που κάναμε επίθεση. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Εδώ μου έχει έρθει και πάλι Το φίλο αγώνα το το φίλο αγώνα. Να μιλήσουμε λίγο με τον κύριο Ρετζάκη. Γιατί λέει διακόπηκε ο Δεν αγώνας. ολοκλήρωσα. Δεν Μάλιστα. μας νοιάζει. Λοιπόν, να μιλήσουμε με τον κύριο Τσιλιούχα. Θα βγει και η σειρά σας, κυρία μου, σας παρακαλώ. Αφήστε με λίγο να εξηγήσω τον GAP. Ναι. Στο άρθρο λοιπόν 69 του GAP προβλέπεται σαφώς ότι όταν το παιχνίδι διεξάγεται μεσημέρι δεν χρειάζεται προβολή αναμένη. Σωστό είναι αυτό. Ο διαιτητής όμως έγραψε ότι διεκόπη το μάτς λόγω χιονόπτωσης. Οπότε από εκεί και πέρα εγώ πρέπει να δω το βίντεο του αγώνα για να κρίνω. Επειδή είναι θέμα καθαρά αγωνιστικό, να ρωτήσουμε. Χιόνιζε, κύριε Μπρούσκο? Τι το λέτε ονόματα, κύριε, τι το λέτε ακριβώς? Αν χιόνιζε. Νομίζω ότι στο 25ο λεπτό δεν χιονίζει καθόλου. Στο 34ο έριξε μια νεροποντή. Στο 52ο βγήκε το ήλιο. 24ο που δεν είχε. Διακόπηκε πιο μπροστά. Πήγαινα με άλλο ρολόι. Είμαι πολύ μεγάλο. Ωραία, να μιλήσουμε με τον πρόεδρο. Πρόεδρε. Επί του θέματος θέλω να πω ότι δεν είχαμε προβολής. Παίζαμε με τα φώτα πορείας. Ωραία. Θέλετε να πει κάτι άλλο? Σωστά. Κύριε καθηγητά. Βάσει του GAP λοιπόν, το Ναι. άρθρο 70, εγώ σας είπα Ναι. για το 69 πριν. Το 70 λέει λοιπόν ότι πρέπει να επαναλαβεί ο αγώνας μέσα στις επόμενες 3 ημέρες. Πότε θα γίνει η επαναλαβή? Η επαναλαβή πρέπει να γίνει εντός 48 ώρων από ό,τι γνωρίζω. 3 ημέρες το κύριε. Το λέει καθαρά ο GAP το 70. Βέβαια, 48 ώρες είναι 3 ημέρες. Δεν χρειάζεται πολύ για να το καταλάβω. Κύριε Μπρούσκο, μπορείτε. Θα με αφήσετε γιατί πρέπει να πάω να προπονητώ. Έχω αφήσει κάτι σουβλάκια στη μέση. Τι να πω, με θέλετε κάτι άλλο γιατί έχω και ένα σεμινάριο. Κύριε Λεάνη, Παρακαλώ, κύριε. συγχαρητήρια. Να είστε καλά για το χρόνο σπίτι μας. Δεν ξέρουν από μπάλα και κάνουν και εκπομπές. Λεάνη, ασχολείσαι με τα παγόνια εσύ!